ψυχρός πόλεμος επέλθει ειρήνη. Και αυτό γιατί οι σκληρές πράξεις των πρακτόρων των μυστικών υπηρεσιών κατά την εποχή που ήταν εν ενεργεία τους ακολουθούν και όταν καταφέρουν σόι να βγουν στην αποστρατεία, με αποτέλεσμα να βρίσκονται διαρκώς σε κίνδυνο. Ο ήρωας της ταινίας είναι ένας τέτοιος παλέμαχος, ο οποίος ενώ προσπαθεί να ζήσει ήρεμα και να αποκαταστήσει την πατρική σχέση του με τον έφηβο πια γιο του, μπλέκει εκ νέου σε μια σκληρή περιπέτεια. Ο Άρθουρ Πεν αφηγείται την ιστορία του με τη γνωστή του θεαματική καταρακτώδη τακτική. Στην αρχή είναι ήρεμος, όπως ένα μικρό ποταμάκι, ένα ριάκι απλό που κυλάει ήσυχα στην κήτη του. Μόνο που το ριάκι οδεύει βαθμιαία σε ένα τεράστιο καταράκτη που παρασύρει τα πάντα, παρελθόν, παρόν και μέλλον στο διάβα του. Βασισμένος στο καλογραμμένο σενάριο του Λέοναρντ Στέρν, ο σκηνοθέτης κρατάει με δεξιοτεχνία την αγωνία και το μυστήριο, ενώ οι σκηνές δράσεις με τα κυνηγητά και τους σκοτωμούς είναι από τις πιο δυνατές. Ο στόχος δεν είναι βέβαια ένα έργο τέχνης, αντιπροσωπευτικό της μεγάλης αξίας του Άρθουρ Πεν. Είναι ωστόσο μια ευπρόσωπη επαγγελματική εργασία του, ένας συνδυασμός της ποιότητας με την εμπορικότητα, ταινία ενδιαφέρουσα πάνω στον αέναο, μυστικό και φανερό πόλεμο των κατασκόπων. Καλό σας βράδυ. Hey, Sid. Hey, well, Grace, I'll be back before we close. Okay, boss. Jim, how you doing? All right. Hi, Mr. Lloyd. Working banker's hours, huh? Everything but the pay, Billy.